Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Πρόεδρε. Πρόταση μομφής, λοιπόν, κύριε Σταϊκούρα, διότι φέρνετε το πιο απάνθρωπο νομοσχέδιο από τις νομοθετικές πρωτοβουλίες που έχει λάβει αυτή η κυβέρνηση και το φέρατε επιδιώκοντας να το ψηφίσετε κρυπτόμενοι. Και πρόταση μομφής σε εσάς προσωπικά, διότι είστε ο υλοποιητής της στοχευμένης αδράνειας της ελληνικής κυβέρνησης σε σχέση με τα μέτρα στήριξης στην ελληνική οικονομία. Και το φέρνετε μάλιστα σε μια εποχή όπου βλέπουμε να γιγαντώνεται η τριπλή σας αποτυχία. Αποτυχία στα εθνικά ζητήματα. Να σας πληροφορήσουμε ότι αυτό που φαίνεται πλέον από τη Ρόδο δεν είναι το καλυψό του Σάκη Κουστό που φτιάχνει κάποιο καινούριο ντοκιμαντέρ για το βυθό. Είναι το Oruç Reis, το οποίο συνοδεύεται από τουρκικά πολεμικά. Νομίζαμε εμείς ότι ήταν ακραία η δήλωση του κυρίου Γεραπετρίτη, που είπε ότι η κόκκινη γραμμή είναι τα 6 μίλια. Αλλά ότου θαύματος, και δεν τον έχουμε ακούσει να διορθώνει, ο κύριος Χρυσοχοίδης είπε ότι το παραπάνω από τα 6 μίλια είναι εθνικισμός. Ελπίζουμε ειλικρινώς να διορθωθεί αυτή η δήλωση, διότι πρέπει να καταλάβετε ότι τις δηλώσεις των κυβερνητικών στελεχών τις παρακολουθούν και από την απέναντι πλευρά. Για σκεφτείτε τι προηγούμενο αυτή τη στιγμή διαμορφώνεται. Άρα λοιπόν εδώ νομίζω ότι περιμένει όλος ο κόσμος να υπάρξει μια διευκρίνηση, μια συγνώμη, μια αλλαγή στάσης και μάλιστα θα σας έλεγα από μια παράταξη η οποία υπερακόντισε σε αυτό το σπορ κατά τη διάρκεια της προσπάθειας της δικής μας να περάσουμε την πολύ θετική για τα εθνικά συμφέροντα Συμφωνία των Πρεσπών. Αποτυχία βεβαίως και στην πανδημία, διότι έχουμε φτάσει σχεδόν τα 1000 κρούσματα και φταίνε οι νέοι στις πλατείες. Προφανώς δεν φταίει η κυβέρνηση που δεν έχει κάνει τίποτα για να ενισχύσει το σύστημα υγείας. Προφανώς δεν φταίει η κυβέρνηση η οποία ακύρωσε και το διαγωνισμό για τα 750 λεωφορεία, τα υπερσύγχρονα τα οποία θα τα είχαμε παραλάβει, για να έρθει να νοικιάσει ακατάλληλα και σε υψηλές τιμές λεωφορεία. Ο κόσμος συνοστίζεται για να πάει στη δουλειά του και διάφοροι βγαίνουν στις τηλεοράσεις και του λένε να πάει με τα πόδια. Αυτή είναι η πολιτική σας. Και βεβαίως, μομφή, γιατί στην οικονομία είστε αυτοί που επιλέξατε να αφήσετε την ύφεση να επισυμβεί. Μυρικάζετε διάφορα επιχειρήματα, λες και δεν υπάρχουν τελεσμένα και δεδομένα. Παραλάβατε τη χώρα σε ανάπτυξη. Το γυρίσατε σε ύφεση πριν τον κορονοϊό. Και να σας πω και κάποια άλλα στοιχεία τα οποία είναι σχετικά. Είχαμε μείωση του ιδιωτικού χρέους με τη δική μας διακυβέρνηση από το 140 στο 120% του ΑΕΠ και μείωση των κόκκινων δανείων από τα 100 στα 75 δις. Και τώρα τι κάνετε εσείς μέσα σε αυτή την ύφεση? Φέρνετε ένα πλαίσιο το οποίο την ύφεση θα την ταχύνει. Γιατί και πώς? Διότι διευκολύνει τις χρεοκοπίες επιχειρήσεων και τη ρευστοποίησή τους. Τις χρεοκοπίες νοικοκυριών και φυσικών προσώπων. Δεν το καταλαβαίνετε ότι όταν μια επιχείρηση ρευστοποιηθεί και κλείσει, η αντικατάσταση των θέσεων εργασίας είναι μια πάρα πολύ δύσκολη υπόθεση? Θα επιταχύνει λοιπόν την ύφεση η επιλογή σας και είναι σαφές ότι είναι ο καταλύτης για να εφαρμοστεί το σχέδιο Πισαρίδη, το οποίο λέει τις επιχειρήσεις, τις μικρές και τις μεσαίες, ζόμπι, και τελειώνει βεβαίως η προστασία της πρώτης κατοικίας. Σταματήστε να μιλάτε για τους πληστηριασμούς γενικώς από αυτό εδώ το βήμα. Είναι κουραστικό και υποτιμά την νοημοσύνη όλων μας. Τώρα, πριν από λίγο, μπήκα στην ηλεκτρονική σελίδα e-auctions. Ξέρετε πόσους πληστηριασμούς έχουμε αναρτημένους αυτή τη στιγμή, κύριοι, που διαμαρτύρεστε για τους πληστηριασμούς που γίνανε επί δική μας διακυβέρνηση, που δεν αφορούσαν πρώτη κατοικία, αλλά θα αφορούν εάν αυτό το τερατούργημα γίνει νόμος του κράτους. 80.000 πληστηριασμοί είναι αναρτημένοι. Αυτή τη στιγμή μιλάμε. Πείτε στο site. 80.000 πληστηριασμοί. Οι πληστηριασμοί που γίνανε στη δική μας διακυβέρνηση δεν αφορούσαν την πρώτη κατοικία. Σταματήστε να λέτε ψέματα. Θα σας πέσει η πραγματικότητα στο κεφάλι, διότι φέρετε ένα τερατούργημα το οποίο δεν διαχωρίζει το φυσικό πρόσωπο από την εταιρεία. Όταν πτωχεύει το φυσικό πρόσωπο, πτωχεύει για να μπορεί να επανεκκινήσει. Όταν πτωχεύει η επιχείρηση, πτωχεύει για να ικανοποιηθούν οι πιστωτές. Αυτή είναι η αρχή του πτωχευτικού δικαίου που εφαρμόζεται στο δυτικό κόσμο. Όχι στην Ελλάδα όμως. Δεν κάνετε αυτό.
κάνετε μία επιλογή και ολοκληρώνω, κύριε Πρόεδρε, η οποία επιδιώκει να πτωχεύσει την κοινωνία. Και αυτό διάφορα κέντρα τα οποία έχουν με φανατισμό στηρίξει την κυβέρνηση Μητσοτάκη, το βλέπουν. Και βλέπουν τα σημάδια της δικής σας αποσταθεροποίησης. Επικαλείστε τις δημοσκοπήσεις. Έχετε καταλάβει ότι σε όλες αυτές τις δημοσκοπήσεις, τις οποίες επικαλείστε, οι αρνητικές γνώμες πλέον για τη διαχείριση των προβλημάτων του ελληνικού λαού υπερτερούν των θετικών. Το έχετε δει αυτό. Σας διαφεύγει αυτό το στοιχείο. Και προσέξτε για κάτι άλλο. Δεν σας κάνει εντύπωση που γραφίδες οι οποίες σας υποστηρίζουν με φανατισμό ανακυκλώνουν σενάρια εναλλακτικής κυβέρνησης και εκλογών? Τι λένε αυτοί? Ότι θα εξαντληθεί η εντολή σας. Ότι θα εξαντληθεί η εντολή σας. Και α, μην με κοιτάτε, διότι γνωρίζετε ότι οι επόμενες εκλογές είναι με απλή αναλογική και καμιά πενταριά από εσάς δεν θα είστε εδώ μέσα. Αυτός είναι το βασικό σας πρόβλημα. Άρα λοιπόν, κύριοι, να γνωρίζετε ότι αυτό το νομοσχέδιο δεν θα είναι ο καταλύτης της πτώχευσης της κοινωνίας. Θα είναι ο πυροκροτητής της δικής σας πολιτικής πτώχευσης. Ευχαριστώ. Ο κύριος...